Για ποιο λόγο έχουν ξετρελαθεί όλοι με τα Funko Pop? Το ερώτημα λοιπόν είναι για ποιο λόγο έχουν αρχίσει όλοι να συλλέγουν Funko Pop. Τα Funko Pop είναι συλλεκτικές φιγούρες οι οποίες δημιουργήθηκαν από την εταιρεία Funko στην Αμερική. Οι φιγούρες είναι εμπνευσμένες από χαρακτήρες, από άνιμε, από παιχνίδια, από τηλεοπτικές σειρές, από αθλητισμό και από οτιδήποτε άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Ξεχωρίζουν από το χαρακτηριστικό τους μεγάλο κεφάλι, όπως επίσης και από το ιδιαίτερο look το οποίο έχουν. Ένας λόγος που πολλοί τα συλλέγουν είναι ότι βγαίνουν σε περιορισμένες εκδόσεις, οπότε τρέχουν όλοι να αποκτήσουν συλλεκτικά κομμάτια. Υπάρχουν μάλιστα και πάρα πολλοί οι οποίοι δεν ανοίγουν το κουτί, επειδή με αυτόν τον τρόπο καταφέρουν και ανεβάζουν πάρα πολύ την αξία των προϊόντων. Δεν είμαι βασιλόφρονο επειδή κρατάω Βασίλισσα Ελίζαμπεθ, αλλά να ξέρετε ότι σε πάρα πολλές περιπτώσεις μπορείς να τα πουλήσεις εφόσον τα κρατήσεις σε καλή κατάσταση εκατοντάδες ή ακόμα και χιλιάδες ευρώ. Και κάπως έτσι ένα απλό κουκλάκι κατάφερε να γίνει μια pop κουλτούρα. Οπότε να ξέρετε ότι με μια επίσκεψή σας στο Press Snack θα βρείτε όχι μόνο το Funko Pop το οποίο έχετε στο μυαλό σας, αλλά και ακόμα και αυτό που δεν περιμένετε καν να βρείτε.